Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 6 Αυγούστου του 2024. Καταρχάς, είναι η μέρα της μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Κάθε μέρα αυτή την γιορτή στην εκκλησία στο χωριό μου, ίσως γινόταν και αλλού, πήγαιναν τα πρώτα, τότε δεν υπήρχαν οι ζέστες που υπάρχουν σήμερα, τώρα τα σταφύλια οριμάζουν από τον Ιούλιο, αλλά πήγαιναν τα πρώτα σταφύλια που ορίμαζαν, γιατί στην οικονομία του κάθε σπιτιού έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο το αμπέλι. Δεν υπήρχε φυσικά σπίτι χωρίς αμπέλι και κάθε οικογένεια μάζευε τα πρώτα σταφύλια, τα πήγαινε στην εκκλησία για να τα ευλογήσει ο παπάς και να είναι μια καλή χρονιά. Αυτά για τη μεταμόρφωση του Σωτήρος. Επίσης, σαν σήμερα γιόρταζε ο ενοριακός ναός στο χωριό της αείμνης της γιαγιάς μου, στο Σπαχί Νικοπόλεως. Ένα χωριό αρκετών αιώνων, δηλαδή πριν την παρουσία των Τούρκων στην περιοχή, αριθμούσε αρκετά ελληνικά σπίτια. Μέχρι την ανταλλαγή κατοικούσαν περίπου 500 κάτοικοι, μόνον 10 οικογένειες, 8 οικογένειες ήταν Τούρκοι σε μια ξεχωριστή γειτονιά. Επειδή δεν είχαμε και το νου να ρωτήσουμε τότε, ευτυχώς ρώτησα έναν γυρεό πριν το θάνατό του τι γινόταν στο πανηγύρι, τι γιορτάζατε. Μου είπε λοιπόν ότι από την παραμονή η κοινότητα έβαζε τα χαλκώματα, έτσι ονόμαζαν τα μεγάλα καζάνια που τα λέμε εμείς, χρησιμοποιούμε τώρα η τουρκική λέξη, εκεί χρησιμοποιούσαν την ελληνική, αυτά που γίνονται από χαλκό χειροποίητα, τα βάζαμε, λέει, μπροστά στην εκκλησία. Έχω πάει, είδα που ήταν η εκκλησία, τώρα είναι τζαμί. Βάζαμε λοιπόν, λέει, τα χαλκώματα και τα μεγάλα αυτά τα καζάνια και μέσα εκεί μαγειρεύουμε φαγητό. Καλά, λέω, για ποιους μαγειρεύουμε φαγητό? Για όλους όσους ήταν παρόντες. Δεν υπήρχαν τότε ούτε ταβέρνες ούτε τέτοια πράγματα. Ερχόντουσαν, λέω, και ποιοι ερχόντουσαν? Όλα τα χωριά, όλα τα γύρω χωριά. Επειδή ήταν ίσως το μόνο χωριό που γιόρταζε, άρα μαζευόντουσαν όλα τα χωριά. Τάιζε λοιπόν η κοινότητα όλους τους κατοίκους των γειτονικών χωριών, μιλάμε για μερικές χιλιάδες κόσμου, και λέω, και πώς γύρναγαν αυτοί τότε? Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, τίποτα. Οι περισσότεροι έμεναν, λέει, εμόναζα μας, λέει. Τους μονάζω σημαίνει φιλοξενώ. Τους φιλοξενούσαμε στα σπίτια. Και τι, μόνο φαΐ? Όχι, λέει, υπήρχαν λίρες και ζουρνάδες. Και πώς, τι? Υπήρχαν, λέει, διάφορες οικογένειες που είχαν τους δικούς τους και έτσι διάφορους κύκλους εκεί στην πλατεία του χωριού που έχω πάει. Εκεί γιόρταζαν όλοι μέχρι αργά το βράδυ, μετά πήγαιναν, όπως είπαμε, σε σπίτια φιλικά, κοιμόντουσαν. Την άλλη μέρα είχαμε την εκκλησία και τελείωνε το πανηγύρι. Αυτά λοιπόν προσπάθησα να τα αναπαραστήσω σε μία επίσκεψη που έκανα, μία από τις επισκέψεις που έκανα την πρώτη εκεί. Φυσικά το χωριό, στο χωριό τώρα κατοικούν μόνον Τούρκοι, έχουν μνήμη της παρουσίας των Ελλήνων εκεί. Υποβαθμισμένο ήταν όταν πήγα, μετά άκουσα ότι έχουν χτιστεί κάποια εξοχικά σπίτια, γιατί το χωριό αυτό έχει πολύ καλό κλίμα. Αυτά λοιπόν ήθελα να σας αναφέρω ως, αν θέλετε, και ένα μνημόσυνο στους κατοίκους της Νικοπόλεως και στους προγόνους μου που κατάγονται από εκεί. Αυτά ως εισαγωγή. Να πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει στο κρίσιμο θέμα της Μέσης Ανατολής. Ακούστε, σήμερα οι τόνοι έχουν πέσει και από την πλευρά, κυρίως από την πλευρά του Ιράν, και στο Ισραήλ έχουν πέσει, αν και εκεί υπάρχουν φωνές, θα δούμε παρακάτω, που μιλούν για προληπτικό χτύπημα ή για να χτυπήσουν και ακόμα τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Όμως βλέπουμε ότι το Ιράν έχει ρίξει τους τόνους, έχουμε
Ενώ χθες είχαμε τις δηλώσεις που ανέφερα, σήμερα οι δηλώσεις έχουν περιοριστεί στο 1/5, μπορεί και παραπάνω. Επίσης, το Ιράν ζήτησε για αύριο Τετάρτη έκτακτη σύγκληση του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στη Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας, έχοντας ως στόχο να εξασφαλίσει κατά το δυνατόν την σύμπνοια του μουσουλμανικού κόσμου και τη συμπαράταξη μαζί του. Αυτό είναι περίπου αδύνατον, γιατί μέσα στον Ισλαμικό κόσμο, στον μουσουλμανικό κόσμο, υπάρχουν χώρες οι οποίες είναι πολύ κοντά στο Ισραήλ. Πάντως σε κάθε περίπτωση δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι, αλλά αφού αύριο συγκάλεσε την έκτακτη σύσκεψη των αξιωματούχων, ανωτάτων αξιωματούχων των χωρών του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας, πιστεύω ότι μετά από αυτό ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Είχαμε μια ισχυρή ένδειξη χθες με την OTAN που εξέδωσε, αποκλείοντας τον αέριο χώρο σε αρκετές περιοχές του Ιράν, αλλά τώρα από τη στιγμή που έχουμε τη σύσκεψη εκεί, κατά πάσα πιθανότητα μετά την σύσκεψη του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας θα έχουμε την όποια επίθεση. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να το κρατήσουμε. Και ένα άλλο θέμα που ίσως είναι η σημαντικότερη ανατροπή με την πολιτική έννοια εννοώ στην περιοχή, είναι η κίνηση της Ρωσίας να εμπλακεί με τον τρόπο που θα πούμε παρακάτω σε αυτή την κρίση στο πλευρό του Ιράν. Και γιατί το θεωρώ ανατροπή? Ξέρετε, η Ρωσία φιλοξενεί, μπορεί να είναι και 500.000 Ιουδαίους στο θρήσκευμα, Εβραίους στο έδαφος της, δεν φιλοξενεί, οι άνθρωποι είναι από εκεί αιώνες τώρα, οι οποίοι έχουν και πολύ σημαντική θέση στο οικονομικό γίγνεσθε της χώρας και στον κύκλο του Πούτιν. Δεύτερον, ο Πούτιν είχε από πολύ καλές έως άριστες σχέσεις διατηρούσε με τον Νετανιάχου. Αυτοί οι δύο λόγοι ήταν που κράτησαν το Ισραήλ εκτός των χωρών που υποστηρίζουν με οπλικά συστήματα την Ουκρανία. Τώρα δεν ξέρω αν δώσαν τίποτα, αλλά σε γενικές γραμμές το Ισραήλ ήταν πολύ προσεκτικό. Γιατί ήθελε να προστατέψει τα συμφέροντα των Εβραίων, των Ιουδαίων που ζουν στην Ρωσία. Διότι αν έπαιρνε σαφώς μέρος υπέρ της Ουκρανίας, τότε αντιλαμβάνεστε. Άρα έχουμε αυτές οι πολύ ισχυρές σχέσεις του Ισραήλ με τη Ρωσία, είναι που επηρέασαν την πολιτική της Ρωσίας στη Συρία. Στη Συρία, ξέρετε, έχει αναλάβει με διακρατική συμφωνία τον έλεγχο του εναερίου χώρου της Συρίας, τον έχει αναλάβει η Ρωσία. Και δηλαδή ό,τι κινείται παίρνουν άδεια από τη Ρωσία, και τα αμερικανικά αεροσκάφη ή του συνασπισμού που πετούν στον αέριο χώρο της Συρίας για να χτυπήσουν το Ισλαμικό κράτος, όλα αυτά γίνονται στη συνεννόηση με τη Ρωσία. Εκεί λοιπόν βλέπουμε όλα αυτά τα χρόνια που η Ρωσία είναι υπεύθυνη για τον αέριο χώρο της Συρίας, βλέπουμε το Ισραήλ να διεξάγει αεροπορικές επιχειρήσεις στη Συρία και να μην το σταματούν οι Ρώσοι με τα αντιαεροπορικά και αντιπυραυλικά συστήματα που διαθέτουν. Δηλαδή έχουν, αν δεν κάνω λάθος, έχουν τουλάχιστον ένα σύστημα S-400 στη βάση Χμεϊμίν. Θα μπορούσαν λοιπόν, που δεν ξέρω τώρα ακριβώς, πρέπει να έχει γύρω στα 200 χιλιόμετρα εμβέλεια. Αν βάλετε έναν κύκλο γύρω από τη Λατάκια, από τη βάση Χμεϊμίν, θα δείτε ότι καλύπτει και το Χαλέπι και όλα αυτά. Κι όμως εκεί το Ισραήλ διεξάγει αεροπορικές επιθέσεις και δεν το πλήττουν, που σημαίνει ότι εκεί κάποια συμφωνία υπάρχει. Ενώ λοιπόν υπάρχει αυτό το πλέγμα των σχέσεων Ρωσίας-Ισραήλ, βλέπουμε τώρα η Ρωσία να ταξιδεύει μεν ο Σοϊγκού, ο πρώην Υπουργός Άμυνας και τώρα γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, να ταξιδεύει στην Τεχεράνη και ήδη να έχουμε δηλώσεις και από το Ιράν και από τον πρέσβη του Ιράν, νομίζω στην Αυστραλία, αλλά και από τους New York Times,
αναφορές που στηρίζονται σε πηγές μέσα στο Ιράν που λένε ότι η Ρωσία ήδη έχει αρχίσει να παραδίδει αντιαεροπορικά, αντιπυραυλικά συστήματα, ραντάρ και συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Εξ όσων γνωρίζω, το Ιράν ήδη έχει αγοράσει και διαθέτει σύστημα S-300. Δεν ξέρω πόσες πυροβολαρχίες έχει. Πιθανόν να μεταφέρεται και κάποια από τα συστήματα S-400 που διαθέτει η Ρωσία εκτός του μετώπου, του πολεμικού μετώπου με την Ουκρανία, κάπου που θα έχει ή σε κάποια άλλη περιοχή που τώρα δεν χρειάζεται, πιθανόν να το μεταφέρει ως ανταπόδοση στο Ιράν, στη βοήθεια που παρέσχε το Ιράν στη Ρωσία στον πόλεμο με την Ουκρανία. Γιατί όταν η Ρωσία ευνηδιάστηκε από τη χρήση μη επανδρομένων αεροσκαφών και από τα Μπαϊρακτάρ, τα τουρκικά, στο μέτωπο της Ουκρανίας, τότε το Ιράν ήταν αυτό που έσωσε την κατάσταση και με καταιγιστικές επιθέσεις με αυτά τα Σαχέντ 137, αλλά και με τη δημιουργία εργοστασίου που παράγει τέτοια, τα ονομάζουν οι Ρώσοι γεράνιο πιστεύω, ή μάλλον γερανή, όταν πετούν οι γερανοί, το θυμάστε. Άρα όντως ήταν καθοριστική σημασία η βοήθεια του Ιράν στη Ρωσία στον πόλεμο στην Ουκρανία. Το ανταποδίδει αυτό η Ρωσία, ξεπερνώντας με κάποιο τρόπο αυτά που είπα, τις σχέσεις που είχε και έχει με το Ισραήλ. Πλέον αυτό στρέφεται εναντίον του Ισραήλ, αλλά δεν έχει επιθετικό χαρακτήρα. Δηλαδή τα αντιπυραυλικά προστατεύουν το Ιράν και δεν στέλνουν βλήματα στο Ισραήλ. Όπως είπα και χθες, θα αποτελούσε έκπληξη για μένα εάν η Ρωσία έστελνε επιθετικά όπλα στο Ιράν να τα χρησιμοποιήσει εναντίον του Ισραήλ. Πάντως, η εμπλοκή εκεί της Ρωσίας είναι ένα ζήτημα που θα πρέπει να το εντάξουμε σε δήλωση της Ρωσίας που είπε, αφού δίνετε εσείς η Δύση όπλα στην Ουκρανία, μου δίνετε το δικαίωμα και εμένα να δώσω όπλα, οπλικά συστήματα, σύγχρονα οπλικά συστήματα σε κράτη αλλά και σε οντότητες που είναι εχθρικές προς τις ΗΠΑ, και εννοούσε τους Χούθι κατά πάσα πιθανότητα ή και το Ιράν στην προκειμένη περίπτωση. Ασχέτως των αιτιών, το γεγονός αυτό καθ' αυτός είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη, ανατροπή όπως είπαμε, σημαντική εξέλιξη που εμπλέκει τη Ρωσία στο βαθμό που την εμπλέκει, με τον τρόπο που είπαμε, την εμπλέκει σε αυτήν την προϊούσα κρίση στην περιοχή. Κατά τα άλλα, είπαμε ότι δεν έχουμε σημαντικές δηλώσεις, θα δούμε παρακάτω μερικές, από πλευράς της Τεχεράνης. Πάντως, ακριβώς επειδή υπάρχουν δημοσιεύματα και διαρροές στο Ισραήλ, ότι γίνονται συζητήσεις σε επιχειρησιακό επίπεδο, δηλαδή εισηγήσεις αξιωματικών αλλά και βουλευτών του Ισραήλ για προληπτικό κτύπημα ή να αρπάξουμε την ευκαιρία να χτυπήσουμε τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Ακόμα και αυτές οι παρενέσεις που έκαναν οι Αμερικανοί που σας είπα χθες, που έφυγαν από την Άγκυρα και είχαν μία μυστική συνάντηση που διέρευσαν κάποια πράγματα, όπως είπαμε τα δημοσιεύματα. Η Αριάννα Φερεντίνου ήταν η ανταποκρίτρια από την Κωνσταντινούπολη και στο Κουβέιτ είχαμε ένα δημοσίευμα. Είπαν στην ουσία στους Ιρανούς, που αυτό πιθανόν, οι Αμερικάνοι πιθανόν να είναι και μία διπλωματική απόπειρα να δημιουργήσουν στο Ιράν σκέψεις, να προκαλέσουν σκέψεις ότι μπορεί να είναι και μια παγίδα όλο αυτό, να μην πέσουν στην παγίδα του Ισραήλ δηλαδή, και δώσουν την ευκαιρία στο Ισραήλ να χτυπήσει τα πυρηνικά του Ιράν. Πιθανόν λοιπόν εκεί τώρα το Ιράν να βρίσκεται σε μια διαδικασία έβρεσης μιας ισορροπημένης απάντησης στο Ισραήλ. Σε κάθε περίπτωση εκτιμώ ότι θα είναι πολύ ισχυρότερη η απάντηση από αυτή της 13ης-14ης Απριλίου, αλλά δεν θα είναι τέτοια που θα λύσει τα χέρια του Ισραήλ
για να εξαπολύσουν μια επίθεση εναντίον του Ιράν, μια επίθεση που υποχρεωτικά θα ακολουθήσουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και αυτό θα υποχρεώσει το Ιράν να ανταπαντήσει, και αντιλαμβάνεστε, μπαίνουμε στο φαύλο κύκλο του πολέμου. Και πιστεύω ότι ασχέτως των συσχετισμών που διαμορφώνονται στην περιοχή, ότι το Ιράν δεν θα αντέξει έναν πόλεμο εναντίον του Ισραήλ, στον οποίο πόλεμο έχει ενεργό εμπλοκή η Ουάσιγκτον, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δηλαδή θα ιτηθεί. Αν στον πόλεμο, επαναλαμβάνω, ενταχθούν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ήδη διαβάζω ότι πήγε και μια δεύτερη μοίρα F-22, που είναι το πιο σύγχρονο αεροσκάφος ακόμα και από τα F-35, νομίζω. Είναι το αεροσκάφος που δεν το έχουν δώσει πουθενά οι Αμερικανοί. Και αυτό μου δίνει το δικαίωμα να πω ότι είναι πιο σημαντικό από το F-35. Γιατί δεν το έχουν δώσει πουθενά. Λέει, μεταφέρουν μια δεύτερη μοίρα στην περιοχή με F-22, 2 αεροπλανοφόρα, πολλά πλοία με δυνατότητα εκτόξευσης εκατοντάδων πυράβλων κρούζ εναντίον του Ιράν. Πιστεύω λοιπόν ότι το Ιράν θα προσπαθήσει να αποφύγει μια απάντηση που θα προκαλέσει την ενεργό πολεμική εμπλοκή. Όχι να αντιμετωπίσει τους πυράβλους που θα στείλει το Ιράν και τα μη επανδρομένα, αλλά μια πολεμική εμπλοκή των ΗΠΑ στο πλευρό του Ισραήλ εναντίον του Ιράν. Αυτό πιθανόν τώρα να είναι σε ένα περίεργο επίσης θέμα που προέκυψε από αυτά που διαβάζω, είναι ότι ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας ειδοποίησε τον Υπουργό Εξωτερικών του Ισραήλ, το ομολόγησε ο ίδιος ο Ισραήλ Κάτς, ότι με ειδοποίησε ο ομόλογος μου ο Σιζάρτο ότι του είπαν οι Ιρανοί ότι θα μας χτυπήσουν. Δηλαδή την πήρε την ειδοποίηση στο Ισραήλ ότι θα τη φάει την κατραπακιά από το Ιράν. Τώρα το πώς και το τι θα δούμε, πώς θα απαντήσει. Ο Μπάιντεν έκανε σύσκεψη στο Λευκό Οίκο με το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, ήταν στο πλευρό του και η Κάμαλα Χάρις, παίρνει τη σκητάλη αν εκλεγεί αυτή πρόεδρος των ΗΠΑ, άρχισε να μπαίνει στα βαθιά δηλαδή, άρχισε να μπαίνει στα βαθιά. Εκεί τα παρουσίασαν όλα τα σενάρια οι στρατιωτικοί και οι σύμβουλοι Εθνικής Ασφάλειας. Λένε ότι θα είναι μία επίθεση, περιμένουν ότι θα είναι, πλέον δεν κάνουν προβλέψεις για χρονικές, πότε θα εκδηλωθεί. Λένε πάντως ότι θα είναι σε 2 κύματα, το ένα κύμα θα προέρθει από το Ιράν και το άλλο από τη Χεσβολάχ, πιθανότατα ταυτόχρονα. Κατά την άποψή μου, χωρίς να έχω ιδιαίτερες πληροφορίες, αλλά θεωρώ ότι αν το Ιράν θέλει να δώσει ένα ισχυρό μήνυμα, θα εμπλακούν και οι Ανσαρουλάχ από την Ιεμένη, που έχουν πυραυλικές δυνατότητες, και τα διάφορα κινήματα των Σιητών στο Ιράκ, που έχουν και αυτά πυραυλικές δυνατότητες. Δεν ξέρω αν θα έχουμε κάτι από τη Χαμάς, που πλέον έχει αποδυναμωθεί, αλλά μπορεί να έχουμε και εκεί κάτι για την τιμή των όπλων, ή και ακόμα και από την ίδια τη Συρία, από ομάδες που κατευθύνονται και συντονίζονται από την Τεχεράνη. Να πούμε ότι, το είπα πριν από λίγο, ότι δέχεται εισηγήσεις ο Νετανιάχου για προληπτικό χτύπημα, δηλαδή αν έχουμε πληροφορίες ότι μαζεύουν τώρα εκεί, αναπτύσσονται πυραυλικά συστήματα, πριν εκτοξευτούν να τα καταστρέψουν στο έδαφος, προληπτικό χτύπημα, και λόγος για προσβολή των πυρηνικών εγκαταστάσεων γίνεται σε περίπτωση που το χτύπημα του Ισραήλ στοχεύσει αμάχους. Τότε θα σου χτυπήσουμε πυρηνικά. Αυτά είχαμε να πούμε σε γενικές γραμμές. Πάμε να δούμε τώρα τι έχουμε πληροφορίες άλλες για αυτήν την πολύ σοβαρή υπόθεση. Να δούμε καταρχάς η φρουρή της Επανάστασης. Είπαμε ότι χθες είχαμε καταιγισμό δημοσιευμάτων, βίντεο. Σήμερα είχαμε μόνο ένα βίντεο που δημοσίευσαν οι φρουροί της Επανάστασης. Είναι στα πλαίσια του ψυχολογικού πολέμου. Και αυτό το βίντεο υπονοεί μια μεγάλης κλίμακας επίθεση στο Ισραήλ με πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Στο βίντεο, στο οποίο φαίνονται οι σημαίες της Λιβανικής Χεσμολάχ επίσης, που σημαίνει συνδυασμένη θα είναι η ενέργεια,
υπόσχεται τρόμο καθοδόν προς το Ισραήλ, αυτό γράφει. Οι φρουροί της Επανάστασης επίσης εξέδωσαν ανακοίνωση στην οποία αναφέρουν: έχουμε τοποθετήσει εκατοντάδες πυράβλους στην πόλη Μπαντάρ Αμπάς. Η Μπαντάρ Αμπάς είναι λιμάνι κρίσιμης σημασίας και για το πολεμικό ναυτικό των φρουρών της Επανάστασης και των κανονικών όπλων δυνάμεων, αλλά και για εμπορικούς σκοπούς. Από εκεί έχει πετρελαϊκές εγκαταστάσεις που φορτώνουν δεξαμενόπλια και πετρέλαιο του Ιράν και το μεταφέρουν στις διεθνείς αγορές. Έχουμε τοποθετήσει εκατοντάδες πυράβλους στην πόλη Μπαντάρ Αμπάς. Είμαστε έτοιμοι να τους εκτοξεύσουμε με εντολή του Αγιατολάχ Χαμενεή σύντομα. Άρα να δούμε τώρα τι άλλο υπάρχει στη διεθνή ειδησιογραφία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θεωρούν ότι η εκδίκηση για το θάνατο του Χανίγια και η επίθεση στο Ισραήλ είναι αποφάσεις ηλυμένες. Πάντως η Τεχεράνη θέλει να παίξει το χαρτί του ευνηδιασμού, γι' αυτό το αφήνει στον αέρα το πότε, αλλά και αυτό το διάστημα να σταθμίσει τις ενέργειές της και να καταλήξει ακριβώς στον τρόπο με τον οποίο θα απαντήσει στο Ισραήλ, για να μην έχουμε κλιμάκωση την οποία δεν επιθυμεί, όπως σας την εξήγησα πριν από λίγο. Άρα δεν ξέρουμε πότε θα γίνει το κτύπημα, ενώ τις προηγούμενες μέρες είχαμε προβλέψει από τις ΗΠΑ που λέγανε από 24 μέχρι 72 ώρες. Οι 24 πέρασαν, οι 72 περνάνε αύριο ή μεθαύριο, θα δούμε. Πάντως η Χεσμολάχ σήμερα εξαπέλυσε επιθέσεις και με ρουκέτες και με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Κάποιες διαπέρασαν το φράγμα των αντιαεροπορικών πυρών του Ισραήλ, έπεσαν στο όρος Μερών, δεν αναφέρονται θύματα, λέει εκεί. Πάντως Αμερικανοί οι οποίοι δεσμεύονται για την ασφάλεια του Ισραήλ υποστηρίζουν ότι καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια για να αποκλιμακωθεί η ένταση και να κάνουν όλοι ένα βήμα προς τα πίσω, ώστε να μην κλιμακωθεί ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή. Τώρα, η Wall Street Journal: τις επόμενες ημέρες η επίθεση του Ιράν ετοιμάζει την εκδίκηση. Η επίθεση του Ιράν κατά του Ισραήλ θα έρθει τις επόμενες μέρες, υποστηρίζει δημοσίευμα της Wall Street Journal. Το δημοσίευμα υποστηρίζει ότι αυτή τη στιγμή οι Ιρανοί πραγματοποιούν ενεργές προπαρασκευαστικές ενέργειες για το επικείμενο κτύπημα στο Ισραήλ. Συγκεκριμένα αναφέρεται ότι το Ιράν μετακινεί εκτοξευτές πυράβλων και διεξάγει στρατιωτικές ασκήσεις από τις αρχές του περασμένου Σαββατοκύριακου, γεγονός που μπορεί να υποδηλώνει ότι η Τεχεράνη προετοιμάζεται για μία επίθεση στο Ισραήλ τις επόμενες μέρες. Καλά, φυσικό ήταν, θα κάνει και προετοιμασίες, δεν θα... Είπαμε ότι το δίλημμα της Τεχεράνης είναι να μην πέσει στην παγίδα του Ισραήλ. Εγώ, να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν υπάρχουν σχέδια ή όχι. Πάντως το γεγονός ότι και από το Ισραήλ και από τις ΗΠΑ επισημαίνεται στο Ιράν ότι μπορούν να ακολουθήσουν ισχυρά αντίμετρα εναντίον του, ακόμα και δηλώσεις που λένε ότι ο Νετανιάχου, αυτά που σας είπα, ότι ο Νετανιάχου συζήτησε το θέμα της επικείμενης επίθεσης του Ισραήλ εναντίον του Ιράν με εβραϊκές οργανώσεις και λόμπι στις ΗΠΑ και πήρε από εκεί το πράσινο φως. Όλα αυτά παίζουν ένα ρόλο και δεν μπορεί να μην τα λάβει υπόψη το Ιράν στον τρόπο που θα απαντήσει. Τώρα, ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε δύο επιθέσεις στην ίδια αεροπορική βάση του Ιράν, στην Αϊν Αλ Ασάντ του Ιράκ, των ΗΠΑ στο Ιράκ. Είναι μια αεροπορική βάση, η κυριότερη των ΗΠΑ. Εκεί είχαμε δύο επιθέσεις με ρουκέτες Κατιούσα και τραυματίστηκαν 5 Αμερικανοί στρατιώτες, ο ένας από τους οποίους σοβαρά. Οι ΗΠΑ φοβούνται νέες επιθέσεις, γι' αυτό μετέφεραν στρατεύματα, είδαμε φάλαγγες δηλαδή, να μεταφέρονται από τη Σαουδική Αραβία στο Ιράκ, πιθανότατα
για να ενισχύσουν τις βάσεις που έχουν οι ΗΠΑ και στο Ιράκ και στην περιφερειακή ενότητα του Κουρδιστάν, το αυτόνομο κράτος του Κουρδιστάν, και πιθανότητα μεταφέρουν και στρατιωτική δύναμη, κυρίως όμως αντιαεροπορικά, αντιπυραυλικά συστήματα. Κάτι καινούργιο που βλέπουμε για πρώτη φορά είναι φωνές, τουλάχιστον μία φωνή ενός βουλευτή του Ιρανού, ο οποίος λέει θάνατο στον Νετανιάχου. Αυτό το βλέπουμε πρώτη φορά από τότε που δολοφονήθηκε ο Χανίγια. Πάμε να δούμε πρώτα τι είπε ο Πεζεσκιάν και μετά να δούμε και αυτές τις φωνές που έχουν κάποιο ρόλο, δεν το λέει στην τύχη, και αυτοί κάνουν ψυχολογικό πόλεμο πιθανόν. Ο νεοεκλεγής Ιρανός πρόεδρος Μασούντ Πεζεσκιάν, στη συνάντηση που είχε με τον Σεργέη Σοϊγκού, μίλησε για το ρόλο των Ηνωμένων Πολιτειών στην παγκόσμια ασφάλεια, δηλώνοντας ότι ο Ουάσιγκτον έχει χάσει εδώ και καιρό τον ηγετικό της ρόλο σε αυτόν τον τομέα. Η εποχή της ηγεμονίας ορισμένων χωρών στον κόσμο, συμπεριλαμβανομένων των ΗΠΑ, έχει παρέλθει. Οι κοινές θέσεις και η συνεργασία του Ιράν και της Ρωσίας για τη διάδοση της πολυπολικότητας στον κόσμο σίγουρα θα συμβάλλουν στην αύξηση του επίπεδου ασφαλείας και ειρήνης σε όλο τον κόσμο, είπε ο Ιρανός ηγέτης, μιλώντας με τον Σοϊγκού. Τώρα, το Ιράν θέλει το θάνατο του Ισραηλινού πρωθυπουργού Μπεντζαμίν Νετανιάχου ως απάντηση στη δολοφονία του Χανίγια, υποστήριξε ο Ιρανός βουλευτής Μοχαμάντ Κασίμ Οσμάνι. Ελπίζω ότι θα πραγματοποιηθεί άλλη μία επιχείρηση, όπως αυτή της 13ης Απριλίου, ως εκδίκηση για τον Ισμαήλ Χανίγια. Δεν συμφωνούμε σε τίποτα λιγότερο από το θάνατο του Νετανιάχου, υποστήριξε κατά τη διάρκεια ομιλίας του στο Ιρανικό Κοινοβούλιο, δηλαδή έχει και μια επισημότητα, όπως μετέδωσε το Ιρανικό τηλεοπτικό κανάλι IRIB. Ο Οσμάνι είπε ότι το Ισραήλ έχει γίνει τόσο θρασί που χύνει αίμα ενός φιλοξενωμένου στην Τεχεράνη, τονίζοντας ότι το Ιράν θα επιλέξει την κατάλληλη στιγμή για να εκδικηθεί το θάνατο του Χανίγια. Από την πλευρά του, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν, Νασέρ Καναάνι, υποστήριξε ότι η Τεχεράνη δεν επιθυμεί μία κλιμάκωση της έντασης, στέλνουν μηνύματα κι αυτοί, τονίζοντας ωστόσο ότι είναι αναγκαία η τιμωρία του Ισραήλ για τη δολοφονία του Χανίγια. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα να αμφισβητεί το νόμιμο δικαίωμα του Ιράν να τιμωρήσει το σιωνιστικό καθεστώς, είπε ο Καναανί. Να θυμίσουμε ότι την Κυριακή ο Νετανιάχου είχε δηλώσει ότι το Ισραήλ θα σταθεί όρθιο απέναντι στον άξονα του κακού, το Ιράν και οι επικριτές του επιδιώκουν να μας περικυκλώσουν με έναν ασφικτικό τρόμο. Είμαστε αποφασισμένοι να σταθούμε εναντίον τους σε κάθε μέτωπο και σε κάθε πεδίο, μακριά και κοντά, είπε ο Νετανιάχου. Όποιος θα μας πληγώσει θα πληρώσει βαρύ τίμημα. Η ετοιμότητά μας αφορά την άμυνα και είναι υψηλή είτε στο έδαφος είτε στον αέρα. Είμαστε προετοιμασμένοι για οποιοδήποτε σενάριο, τόσο για άμυνα όσο και για επίθεση. Τώρα, η Αίγυπτος δίνει ένα μήνυμα που είπε ότι εγώ δεν θα επιτρέψω να περάσει, δεν θέλω λέει να περάσει κανένα μη επανδρομένο πάνω από τον αέριο χώρο του Αιγύπτου, αλλά δεν θα το καταρρίψω κιόλας. Που σημαίνει, σαν να λέει στους Ανσαρουλάχ, ρίξτε. Η Μέση Ανατολή είναι μάρτυρας μιας εξαιρετικά επικίνδυνης καμπής στην ιστορία της για να επιβιώσει. Οι χώρες της περιοχής πρέπει να επιδείξουν σημαντικό αυτοέλεγχο, υποστήριξε ο Σίση στη συνάντησή του με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών Χακάν Φιντάν, μια συνάντηση την οποία πιστεύω τα Υπουργεία Εξωτερικών της Κύπρου και της Ελλάδας πρέπει να την προσέξουν και να την αναλύσουν. Ένας από τους τρόπους αποκλιμάκωσης της κατάστασης στην περιοχή είναι η άμεση καθιέρωση εκεχηρίας στη λωρίδα της Γάζας, η οποία με τη σειρά της θα ανοίξει το δρόμο για πολιτικά και διπλωματικά μέσα για την επίλυση της σύγκρουσης. Το Κάιρο έχει προειδοποιήσει επανειλημμένα για τους κινδύνους επέκτασης της στρατιωτικής αντιπαράθεσης στην περιοχή, η οποία θα απειλήσει την ασφάλεια όχι μόνο στη Μέση Ανατολή, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο, είπε ο Αιγύπτιος πρόεδρος.
Εδώ να σημειώσουμε ότι ενώ οι παρενέσεις, οι απειλές αν θέλετε συγκεκαλυμμένες, πολλές απευθύνονται προς την Τεχεράνη, έχουμε παρενέσεις και προς το Ισραήλ και προς το Τελ Αβίβ. Λοιπόν, σύμφωνα με το κρατικό τηλεοπτικό δίκτυο του Ισραήλ ΚΑΝ, αξιωματούχοι χωρών που ετοιμάζονται να βοηθήσουν το Ισραήλ σε περίπτωση που δεχθεί επίθεση από το Ιράν, έχουν προειδοποιήσει το Τελ Αβίβ να μην απαντήσει με μεγάλη ισχύ στην απάντηση του Ιράν. Μην το παρατραβήξετε, φαίνεται να ήταν το μήνυμα που έστειλαν οι δυτικοί αξιωματούχοι στην κυβέρνηση Νετανιάχου, προσθέτοντας: σκεφτείτε σοβαρά πριν αντεπιτεθείτε. Ο στόχος στο τέλος της ημέρας είναι να μην οδηγηθούμε σε έναν πόλεμο ευρείας κλίμακος. Άρα και οι δυτικοί δεν στέλνουν μηνύματα μόνο στην Τεχεράνη, στέλνουν και στο Τελ Αβίβ. Να θυμίσουμε ότι τον Απρίλιο στο πλευρό του Ισραήλ είχαν σταθεί οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Βρετανία, Γαλλία, Κατάρ, Αίγυπτος, Ιορδανία, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και Μπαχρέιν. Δεν ξέρουμε εάν και τώρα όλες αυτές οι χώρες, ιδιαίτερα οι αραβικές, όλες αν θα σταθούν στο πλευρό του Ισραήλ για να το βοηθήσουν να αντιμετωπίσει την Ιρανική επίθεση. Έχουμε μία εξέλιξη στην Γερμανία. Είπαμε νομίζω χθες ότι το Χριστιανοδημοκρατικό Κόμμα της Γερμανίας, το CDU, ζήτησε να βοηθήσει στρατιωτικά η Γερμανία το Ισραήλ σε περίπτωση που δεχθεί επίθεση. Τώρα έρχεται το Κεντρικό Εβραϊκό Συμβούλιο, το οποίο ζητά την παροχή στρατιωτικής στήριξης στο Ισραήλ σε περίπτωση περαιτέρω κλιμάκωσης της σύγκρουσης στη Μέση Ανατολή. Αυτό ζήτησε ο πρόεδρος του Κεντρικού Εβραϊκού Συμβουλίου της Γερμανίας, Γιόζεφ Σούστερ, από τη γερμανική κυβέρνηση. Συγκεκριμένα είπε: η ιστορική ευθύνη της Γερμανίας για την ασφάλεια του Ισραήλ δεν είναι βεβαίως νομικά δεσμευτική, αλλά κατά τη γνώμη μου σημαίνει φυσικά ότι η Γερμανία θα σταθεί και στρατιωτικά στο πλευρό του εβραϊκού κράτους σε περίπτωση μεγάλης κλίμακας επίθεσης όπως αυτή που πιθανόν επίκειται τώρα, δήλωσε ο Σούστερ στο δίκτυο RND. Πάντως η Γερμανία δεν συζητά τέτοιο ενδεχόμενο τώρα, λέει είναι κάτι που θα δούμε, λέει ο Επιστόριος, θα το δούμε στο μέλλον. Αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα είναι να είμαστε έτοιμοι να εκενώσουμε να μεταφέρουμε από την περιοχή κυρίως του Λιβάνου 2.000 Γερμανούς και έχουμε σχέδια για το πώς θα το μεταφέρουμε. Εάν δεν υπάρχουν αεροπλάνα, που δεν υπάρχουν, σχεδιάζουν με τα μεταγωγικά στρατιωτικά αεροσκάφη Α400M να τους μεταφέρουν από τη Βηρητό στην Κύπρο και εκεί θέλουμε πολιτικά αεροσκάφη στη Γερμανία. Εδώ αναδεικνύεται για άλλη μια φορά ο ρόλος της Κύπρου. Δηλαδή, επίσης είδα ότι και η πρεσβεία της Σουηδίας μεταφέρεται προσωρινά από τη Βηρητό στη Λευκοσία. Δηλαδή, η Κύπρος έπρεπε να έχει αυτόν τον ρόλο, να μην, διότι αν εμπλακεί δεν είναι και αυτή ασφαλής. Άρα, να αναδείξει την τεράστια σημασία που έχει, τη γεωπολιτική σημασία που έχει η Κύπρος στη συγκεκριμένη περιοχή, μια σημασία και αξία που αυξάνεται αναλόγως της πολιτικής που θα ακολουθήσει η Κυπριακή Δημοκρατία. Αν λοιπόν καταστήσει την περιοχή, το χώρο της ασφαλή, τότε όλοι όσοι θέλουν να έχουν ένα ασφαλές καταφύγιο θα προσφεύγουν στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και η Κυπριακή Δημοκρατία μπορεί αυτό να το ανταλλάξει, εάν φερθεί έξυπνα. Άρα αυτό που ενδιαφέρει τη Γερμανία είναι πρωτίστως αυτό και τα άλλα δεν τα απέκλεισε. Τώρα, είπαμε για την Ρωσία, να δούμε ορισμένες δηλώσεις που έχουν γίνει. Ο επικεφαλής του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν. Οι ηγέτες του Ιράν αποφάσισαν να δώσουν μια αποφασιστική και σταθερή απάντηση στο Ισραήλ. Επίσημη δήλωση. Ο πρώην Υπουργός Πληροφοριών και Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν, Μαχμούντ Αλαουί. Η απάντηση του Ιράν στη δολοφονία του Χανίγια θα είναι αποφασιστική και τα διπλωματικά διαβήματα που γίνονται για να κατευνάσουν την Τεχεράνη δεν θα περιορίσουν την ισχύ και τη σοβαρότητα της απάντησης. Οι δυνάμεις Μπάντρ
είναι στρατιωτικές δυνάμεις που είναι από 10 έως 50.000 Σιήτες που βρίσκονται από τη Βαγδάτη και νότια, οι οποίες λένε ότι συμμετέχουν στην Ιρακινή αντίθεση κατά της κατοχής των ΗΠΑ και του Ισραήλ και η συμμετοχή μας, λέει, μπορεί να αλλάξει τους όρους του παιχνιδιού. Το ABC News επικαλούμενο Αμερικανούς αξιωματούχους. Πολλοί διεθνείς εταίροι βλέπουν ορισμένες από τις ενέργειες του Νετανιάχου, ιδιαίτερα τη δολοφονία του Χανίγε, στο Ιράν μάλιστα, ως αδικαιολόγητα προκλητικές. Πολλοί διεθνείς εταίροι. Δεκάδες αμερικανικά αναγνωριστικά αεροπλάνα αναφέρθηκε ότι βρίσκονται στον αέρα πάνω από το Ιράκ. Επίσης, αριθμός αμερικανικών αεροσκαφών εναέριας τροφοδοσίας με καύσιμα, τα τάγκερ που λέμε, πετούν από τη βάση Αλ Ουμπεΐτ του Κατάρ κατά μήκος του Περσικού κόλπου ακόμα και στο Ιράκ, που σημαίνει αυτή τη στιγμή το Ιράκ είναι υπό επιτήρηση για να προλάβουν πιθανόν επιθέσεις σε αμερικανικές βάσεις και όχι μόνο, να ελέγχουν και πιθανές πυραυλικές επιθέσεις που θα ξεκινήσουν από το Ιράν. Ανώτερος δημοκρατικός στην Επιτροπή Πληροφοριών της Βουλής των Αντιπροσώπων, ο Τζιμ Χάιμς. Δεν υπάρχει αρκετός χρόνος για να αναχαιτήσει πυράβλους στο Ισραήλ από τον Νότιο Λίβανο, δηλαδή χρόνος προειδοποίησης. Είναι τόσο κοντά που δεν έχει χρόνο το αντιπυραυλικό σύστημα του Ισραήλ να τους αντιμετωπίσει. Η Ρωσία έχει αρχίσει να στέλνει προηγμένες συσκευές ραντάρ και συστήματα αεράμινας στο Ιράν, λένε οι New York Times. Ρωσική πρεσβεία στην πρωτεύουσα της Αυστραλίας. Ρώσοι στρατιωτικοί σύμβολοι προετοιμάζουν συστήματα αεράμινας και ηλεκτρονικού πολέμου στο Ιράν για να αποκρούσουν οποιαδήποτε πυραυλική επίθεση. Μιλάμε τώρα, ο πρέσβης, η πρεσβεία της Ρωσίας λέει ότι ήδη βρίσκονται και σύμβολοι Ρώσοι στο έδαφος του Ιράν για να προετοιμάσουν την άμυνά του σε πιθανή πυραυλική επίθεση του Ισραήλ. Ο Μπιν Σαλμάν, ο βασιλεύων στο Σαουδική Αραβία, ζητώ από όλα τα μέρη να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση, γιατί η ανάφλιξη της φωτιάς και το χάος στη Μέση Ανατολή δεν είναι προς το συμφέρον κανενός. Η Αίγυπτος ενημέρωσε το Ισραήλ ότι είναι ουδέτερη και δεν πρόκειται να επέμβει εναντίον μη επανδρομένων αεροσκαφών ή πυράβλων που ενδέχεται να εκτοξευτούν από την Ιεμένη προς την πόλη και το λιμάνι Ειλάτ στο νότιο Ισραήλ. Η Αίγυπτος ενημέρωσε το Ιράν ότι δεν θα βοηθήσει το Ισραήλ στην απόκριση της επερχόμενης επίθεσης. Δηλαδή πέρα από το Ειλάτ και σε οποιαδήποτε δεν θα σε βοηθήσουμε, δεν εμπλεκόμαστε. Είναι δύσκολο για τις ΗΠΑ να καθορίσουν πότε θα έρθει η απάντηση στο Ιράν και ποια μορφή θα λάβει. Οι αξιωματούχοι των υπηρεσιών πληροφοριών των ΗΠΑ αμφιβάλλουν ότι το Ιράν μπορεί να συνετιστεί με διαβήματα διπλωματικά. Η Ουάσιγκτον αντιμετωπίζει ένα ακόμα σκληρό έργο στη συγκρότηση της συμμαχίας για να υπερασπιστούν αυτοί που σας προανέφερα, το Ισραήλ. Άρα δεν πείθονται πλέον οι χώρες. Ισραηλινό κανάλι 12. Δεν είναι πλέον σαφές πότε το Ιράν θα εξαπολύσει τις επιθέσεις στο Ισραήλ και υπάρχει σκόπιμη συσκότηση του Ιράν για τις στρατιωτικές κινήσεις που κάνει. Υπάρχει ο αρχηγός του Ισραηλινού επιτελείου, στρατηγός Χερζή Χαλεβί, πραγματοποίησε σήμερα αξιολόγηση της κατάστασης και έγκριση των σχεδίων δράσης για τα διάφορα σενάρια που πιθανόν να προκύψουν. Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών Κάτς. Το Ιράν μας ενημέρωσε ότι θα επιτεθεί στο Ισραήλ με τον τρόπο που σας είπα. Η επικεφαλής της Ισραηλινής Κοινοβουλευτικής Επιτροπής για τις Εξωτερικές Υποθέσεις και την Άμυνα, Γιούλι Εντελστάιν, ζήτησε το Ισραήλ να αναλάβει να πάρει αυτό την πρωτοβουλία των κινήσεων. Είναι πλήγμα στην αξιοπρέπειά μας να καθόμαστε και να φοβόμαστε, δήλωσε. Το εβραϊκό κράτος έχει ενεργοποιήσει ένα καταφύγιο διοίκησης κάτω από τους λόφους της Ιερουσαλήμ, εν αναμονή της επίθεσης, με τον Νετανιάχου να λέει την προηγούμενη μέρα ότι το Ισραήλ είναι προετοιμασμένο τόσο για αμυντικό όσο και για επιθετικό σενάριο. Γεντιώθ αχρονόθ, Ισραηλινό μέσο. Το Ισραήλ θα εξαπολύσει προληπτικό χτύπημα εάν είναι 100% σίγουρο για μια επικείμενη ιρανική επίθεση. Νετανιάχου ακύρωσε την πιθανή μεταφορά των παροπλισμένων συστημάτων Patriot που είχε το Ισραήλ στο Κίεβο.
τα συστήματα έχουν ήδη αναπτυχθεί για να αποκρούσουν την αναμενόμενη ιρανική επίθεση. Ο πρώην πρωθυπουργός του Ισραήλ, Γιαΐρ Λαπίντ: 5 μέρες τώρα περιμένουμε βομβαρδισμούς από το Ιράν, θέλοντας να κάνει αντιπολίτευση στην κυβέρνηση. CNN: η εμπλοκή των ΗΠΑ στον πόλεμο εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το πώς θα απαντήσει το Ιράν στη δολοφονία Χανίγια. Να το ξαναπούμε: η εμπλοκή των ΗΠΑ στον πόλεμο. Πεντάγωνο: δεν έχει παρατηρηθεί κίνηση από το Ιράν για επίθεση στο Ισραήλ τις επόμενες ώρες. Το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ανέφερε ότι οι αμερικανικές δυνάμεις βρίσκονται σε επιφυλακή στις βάσεις τους στη Συρία. Τι άλλο να είναι, αφού πέφτουν βροχή οι μπόμπες. Η Δύση πείθει τις χώρες της Μέσης Ανατολής να είναι ήρεμες και συγκρατημένες. Οι ΗΠΑ προσπαθούν να πείσουν το Ιράν να σταματήσει την κλιμάκωση των εντάσεων στη Μέση Ανατολή, δήλωσε ο εκπρόσωπος του State Department Μάθιου Μίλλερ. Η Ουάσιγκτον, σύμφωνα με τα λεγόμενα Μίλλερ, καλεί τους εκπροσώπους τρίτων χωρών να μεταφέρουν στο Ιράν ότι η κλιμάκωση δεν ταιριάζει στα συμφέροντα της Τεχεράνης και ότι οι ΗΠΑ θα βοηθήσουν το Ισραήλ να αποκρούσει μια πιθανή επίθεση. Χθες είπαμε ότι η Χαμάς ανακοίνωσε ότι δεν είναι ακριβές ότι έχει αντικαταστήσει το Χανίγια ο προηγούμενος ηγέτης. Σύμφωνα με δημοσιεύματα, ο επικεφαλής της πολιτικής πτέρυγας της Χαμάς αναλαμβάνει ο Μοχαμάντ Ισμαήλ Νταρουής μετά τη δολοφονία του Χανίγια και αυτός ζει στο Κατάρ, θα ηγηθεί του πολιτικού γραφείου μέχρι τη διεξαγωγή νέων εκλογών που θα αναδείξουν τον ηγέτη. Ο Μαχμούτ Αμπάς, ηγέτης της Παλαιστινιακής Αρχής, θα επισκεφτεί 13-14 Αυγούστου τη Μόσχα και στις 15 θα είναι στην Άγκυρα, όπου θα εκφωνήσει λόγο στην Τουρκική Εθνοσυνέλευση. Μιλώντας λοιπόν στο ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων ΡΙΑ, είπε ότι δεν υπάρχει αμφιβολία ότι σκοπός της δολοφονίας του ηγέτη του Παλαιστινιακού Ισλαμιστικού Κινήματος ήταν να παραταθεί και να επεκταθεί ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή. Ο θάνατος του Χανίγια θα είχε αρνητικό αντίκτυπο στις συνεχιζόμενες διαπραγματεύσεις για να τερματιστεί η επίθεση και να αποσυρθούν τα Ισραηλινά στρατεύματα από τη Γάζα. Και κάλεσε να αποσυρθούν τα στρατεύματα, να παραδοθεί η Γάζα στην Παλαιστινιακή Αρχή για να έχουμε ειρήνη στην περιοχή. Επίσης, ο Μπαγκέρι, Υπουργός Εξωτερικών, εκτελών χρέη Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν, μιλώντας σε συνάντηση που είχε με ξένους διπλωμάτες, είπε τα εξής: όλοι μας έχουμε ηθικό καθήκον και ευθύνη να μην παραμείνουμε σιωπηλοί μπροστά στην κατοχή, τον εκτοπισμό και τη γενοκτονία του Παλαιστινιακού έθνους. Η αδιαφορία και ο κατευνασμός μπροστά στο κακό και την αδικία είναι ένα είδος ηθικής αμέλειας και προκαλεί την εξάπλωση του κακού. Έχουμε εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Άμυνας, ανέφερε ότι οι πρώτες πληροφορίες κάνουν λόγο για τραυματίες στις τάξεις του αμερικανικού προσωπικού στην βάση Αϊν Αλ Ασάντ στο Ιράκ και δεν ανέφερε άλλες πληροφορίες. Το Ισραήλ ανακοίνωσε ότι εξουδετέρωσε, σκότωσε τον διοικητή της επίλεκτης μονάδας Ραντουάν της Χεσμολάχ έπειτα από επίθεση μη επανδρωμένο αεροσκάφος χθες Δευτέρα στο νότιο Λίβανο. Υπάρχει ένα θέμα, το είχαμε αναφέρει όταν προέκυψε, με τη στράτευση των σπουδαστών των Ταλμουδικών σχολών Χαρεντίμ μετά από απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου. Δεν ξέρω σήμερα τι ισχύει στην Ελλάδα. Παλιά, αν κάποιος γινόταν καλόγερος πριν τα 18, δεν πήγαινε στο στρατό. Κάτι τέτοιο είναι και αυτό. Δηλαδή, αυτοί που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στη μελέτη του Ταλμούδ και των ταλμουδικών γραφών, πώς τα λένε, αυτοί δεν στρατεύονταν. Είναι 3.000 αυτοί. Τώρα λοιπόν τους καλούν να στρατευτούν και μπούκαραν σε μια στρατιωτική βάση, όπου είναι το στρατολογικό γραφείο που τους καλεί να παρουσιαστούν. Αυτά λοιπόν είχαμε για τα θέματα Ιράν, Ισραήλ και όλο το πλαίσιο. Θεωρώ ότι καλύψαμε τα πάντα. Θα είμαστε εδώ. Η αυριανή σύνοδος του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στη Τζέντα λογικά μας λέει
ότι θα πρέπει να προηγηθεί της επίθεσης, λογικά πάντα λέμε, άρα πιθανόν να μην έχουμε απόψε προς τη νύχτα 6 προς 7 να μην έχουμε την επίθεση, αν και δεν αποκλείεται, οπότε μέχρι αύριο θα είμαστε εδώ να συλλέξουμε όλα τα δεδομένα για να τα παρουσιάσουμε στην αυριανή μας εκπομπή. Προχθές την Κυριακή είχαμε εκλογές στην Χιμάρα. Επειδή δεν είχα πολλές πληροφορίες, δεν το έκανα αναφορά χθες, θα το κάνουμε σήμερα. Νίκησε ο εκλεκτός του Σοσιαλιστικού Κόμματος, ο Τάβος, Έλληνας είναι και αυτός, έτσι δηλώνει τουλάχιστον, και νίκησε με αρκετά μεγάλη διαφορά, 58% περίπου έναντι 42% του Γκικουρία, που ήταν ο εκλεκτός της Ομόνοιας, ο υποψήφιος της Ομόνοιας. Τώρα, δεν έχουμε επίσημη αντίδραση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, έχουμε πηγές. Τώρα, τρέχα γύρευε είναι αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει, να δούμε τι λένε οι πηγές. Λοιπόν, οι καταγγελίες που διατυπώθηκαν από μέλη της ελληνικής εθνικής μειονότητας στην Αλβανία σχετικά με τις συνθήκες διεξαγωγής των επανελλειπτικών δημοτικών εκλογών στο Δήμο Χιμάρας, όπως αναφέρουν διπλωματικές πηγές του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, ιδίως περί πληθυσμιακής αλλίωσης του εκλογικού σώματος και άρνησης του συνταγματικού δικαιώματος της ψήφου σε χιλιάδες πολίτες της Χιμάρας με την πρόφαση της λήξης ισχύως των δελτίων ταυτότητάς τους, εγείρουν σοβαρές αμφιβολίες για το αδιάβλητο της διαδικασίας. Οι ίδιες πηγές υπογραμμίζουν ότι η Δημοκρατική Αρχή και το Ευρωπαϊκό Κεκτημένο επιβάλλουν στις αλβανικές αρχές να αξιολογήσουν και να απαντήσουν όλες τις αναφορές που σχετίζονται με την ακεραιότητα των χθεσινών εκλογών. Σημειώνεται ότι η εκλογική διαδικασία διεξήχθη εν μέσω καταγγελιών της ελληνικής ομογένειας. Δήμαρχος Χιμάρας αναδείχθηκε ο υποψήφιος του Σοσιαλιστικού Κόμματος του Έντι Ράμα, Βαγγέλης Στάβος, συγκεντρώνοντας ποσοστό 58,62%, 5.022 ψήφους, έναντι 41,38%, 3.545 ψήφους του Πέτρου Γκικουρία, ο οποίος είχε δεσμευτεί να υλοποιήσει το πρόγραμμα του Φρέντι Μπελέρη. Τώρα, επειδή εδώ είπαμε ότι δεν θα παρασυρθούμε από τίποτα, θα λέμε την αλήθεια και το σωστό. Ο νεοεκλεγής, ασχέτως του τι προηγήθηκε, έκανε έναν ελιγμό και είπε: έλα μαζί στον Γκικουρία να διοικήσουμε το Δήμο, πάρε θέση αντιδημάρχου. Αυτό είναι ένας πολύ γενναίος ελιγμός, θα έλεγα. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Γκικουρία. Πάντως, αυτό που πρέπει να πούμε με βεβαιότητα είναι ότι τα τύρανα σχεδιάζουν και υλοποιούν τα σχέδιά τους είτε για να εξυπηρετήσουν δικά τους άνομα οικονομικά συμφέροντα, είτε να πλήξουν τον ελληνισμό, είτε και τα δυο συνδυασμού, χωρίς να λαμβάνουν καθόλου υπόψη τις αντιδράσεις της Αθήνας. Δηλαδή, ό,τι κάνουν δεν έχει κανένα κόστος. Αυτό πετύχατε, κύριοι, στο Υπουργείο Εξωτερικών, που, όπως λέει ο Νίκος Μελέτης σε άρθρο του στο Liberal σήμερα, το Υπουργείο Εξωτερικών, άλλωστε λέει, έχει στείλει αντιφατικά μηνύματα στην Τεχεράνη. Δηλαδή, κάποιοι μπορεί να του τραβούσαν τα σκηνιά και κάποιοι να του λένε: κάνει ό,τι θες να τελειώνουμε εκεί. Από το δικό μας Υπουργείο Εξωτερικών, έτσι. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Για αυτό το θέμα επιφυλασσόμαστε ίσως στην αυριανή εκπομπή, γιατί έχει φύγει ο χρόνος, να κάνουμε μια πιο εκτενή αναφορά. Το βράδυ της Κυριακής υπήρχε ένα φεστιβάλ, το 12ο φεστιβάλ νεολαίας μουσουλμανικής στην Κομοτηνή, όπου εκεί, εδώ όπως μας μεταφέρει ο Νίκος Αρβανίτης από το Κομοτηνή Press, διαβάζω την ομιλία του Εμρέ Καμίλ, ο οποίος μίλησε εξ ονόματος του Συλλόγου Επιστημόνων Μειονότητας, του Συλλόγου της Νεολαίας, του Συλλόγου Επιστημόνων Μειονότητας, που είναι κατευθυνόμενος εξ ολοκλήρου από το τουρκικό προξενείο. 12ο Φεστιβάλ Νεολαίας, συγχρηματοδοτήθηκε και από την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης με 2.000 ευρώ. Εγώ δεν είμαι αντίθετος με αυτά. Το κράτος δικαίου πρέπει να εφαρμόζεται, όλοι να έχουν ίσα δικαιώματα και ίσες υποχρεώσεις, αλλά όταν το κράτος διαπιστώνει ότι όλοι αυτοί
είναι δορυφόροι ενός ξένου κράτους, όταν το ελληνικό κράτος διαπιστώνει κάτι τέτοιο, πρέπει να βρίσκει τρόπο να εφαρμόζει την νομιμότητα. Και οι πρόξενοι τότε και όλα τα πρακτόρια θα μπουν στη θέση τους. Επειδή κάθισα και σκέφτηκα, δεν το ξέρω το θρακικό καλά, για να μην... Αλλά όποτε έχω πάει, προχθές ήμουν στην Αλεξανδρούπολη, το συζήτησα και πάλι, αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι το εξής. Ο μειονοτικός, οπουδήποτε στον κόσμο, επειδή νιώθει μειονεκτικά, θέλει κάπου να κουμπίσει. Εάν έβρισκε υποστήριξη στο ελληνικό κράτος, δεν θα πήγαινε κανένα στο τουρκικό προξενείο, τουλάχιστον φανερά όπως το κάνουν τώρα. Τους δίνει ασφάλεια, αίσθημα ασφάλειας το τουρκικό προξενείο, γι' αυτό πηγαίνουν εκεί. Γιατί γίνεται αυτό? Διότι το επιτρέπει το ελληνικό κράτος. Ο Αντώνης Σαμαράς ήταν ο μόνος ο οποίος, εξασφαλίζοντας τη συνένεση, τότε είχαμε την κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας και Κουκουέ και ΣΥΡΙΖΑ, πόσοι ήταν τότε, το βρώμικο 88 όπως το λέγανε, και πήρε τη συνένεση και των τριών και απέλασε τον Τούρκο πρόξενο της Κομοτηνής. Κανένας άλλος δεν τόλμησε να κάνει κάτι και τους αφήνεται και αλωνίζουν. Κακός, οι αρχές εκεί έπρεπε να τους έχετε σούζα, όπως είναι όλα τα προξενία και όλες οι αρχές. Πρέπει να σέβονται την νομιμότητα του κράτους, στο οποίο τους φιλοξενεί, και όχι να λειτουργούν ως κράτος εν κράτη. Και είπαν και ένα τραγούδι εκεί προκλητικό τώρα. Και ο τύπος αυτός, ο Εμρέ Καμίλ, καταρχάς γιατί δεν του καλεί η αστυνομία? Έλα εδώ ρε φίλε, υπάρχει τουρκική μειονότητα εδώ. Γιατί είπε 2 φορές τη λέξη τουρκική νεολαία της Δυτικής Θράκης. Γιατί δεν τον καλεί κάποιος και τι φοβάστε, μη σας χαλάσουν τη διαγωγή? Έλα εδώ. Και όταν έρθει, όταν νιώσει του σολιά, τότε καταλαβαίνετε όλοι γίνονται κότες. Όλοι όμως. Ο Κώστας Βενιζέλος στο Φιλελεύθερο έχει ένα άρθρο και λέει: οι αόρατες διπλωματικές πηγές μας ζητούν και τα ρέστα. Εννοεί οι διπλωματικές πηγές του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, που λένε ότι δεν καταλάβατε, βρε κουτά, δεν ήθελε να πει αυτό ο κύριος Γεραπετρίτης όταν μιλούσε ότι δεν επέδειξαν πολιτική γενναιότητα, εννοούσε τους Τούρκους. Γιατί δεν τους ονομάτισε τότε? Απλά ο κύριος Γεραπετρίτης τα έχει με τον κυπριακό λαό, ο οποίος είπε όχι στο σχέδιο Ανάν. Αυτό θέλουν να εκδικηθούν τους Έλληνες. Γιατί? Και τους εδώ και τους εκεί. Δεν τους νοιάζει ποια είναι η βούληση των Ελλήνων. Τους ενδιαφέρει να υλοποιούν σχέδια των οποίων η προέλευση είναι και διευκρίνηστη. Πάει πολύ αλλού, εκτός Ελλάδος και εκτός Κύπρου. Εδώ λοιπόν του ταχώνει άγρια ο Κώστας Βενιζέλος. Δεν ήθελα να το διαβάσω όλο, δεν έχουμε χρόνο, αλλά του ταχώνει άγρια στον κύριο και λέει ειρωνικά στο τέλος: το μόνο ελαφρυντικό που μπορεί να δοθεί στον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών είναι ότι δεν έχει μεγάλη τριβή με το Κυπριακό, δεν είναι εξοικειωμένος. Σαν να του λέει είσαι άσχετος. Γιατί με τα χρόνια το Κυπριακό, εκτός από το άλλο το ζήτημα, έχει και περίπλοκες λεπτομέρειες, πολλές από τις οποίες επηρεάζουν την ουσία. Κάποιος γενική αναφορά είναι αυτή, λέει, το ταχώνει δηλαδή. Κάποιος μπορεί να μην βλέπει, για παράδειγμα, διαφορά μεταξύ μιας διμερούς, τριμερούς, τετραμερούς, πενταμερούς, εξαμερούς σύναξης. Για τους πολλούς είναι απλά ένα διαδικαστικό ζήτημα και συνήθως τα διαδικαστικά δεν έχουν τόση σημασία. Στο Κυπριακό, ειδικά λόγω των τουρκικών μεθοδεύσεων, έχουν σημασία γιατί σε αυτά κρύβεται η ουσία. Αλλά δεν πρέπει να θεωρούνται οι τοποθετήσεις αυτές του Έλληνα υπέξ αποτέλεσμα της μη μεγάλης τριβής του με το Κυπριακό. Έχουν σαφέστατο πολιτικό περιεχόμενο. Τα όσα είπε μετά τα πήρε πίσω ο Έλληνας αξιωματούχος και είναι μια αντίληψη που ισχύει στην ελληνική ελίτ για το Κυπριακό και για τις ευθύνες των Ελληνοκυπρίων για τη μη λύση. Να σας πω τι συμβαίνει με το Κυπριακό. Υπάρχει μια ομάδα εδώ στο γνωστό τρίγωνο στην Αθήνα, η οποία όπως θεωρούσε βάρος το Σκοπιανό, βρε δώστε το να πάει στο διάολο, βάλτε μια υπογραφή να τελειώνουμε. Έτσι ακριβώς θεωρούν και το Κυπριακό βάρος. Σου λέει θα το ξεφορτωθούμε με κάποιο τρόπο, αλλά δεν ξέρουν ότι την επόμενη ακριβώς θα έρθει το επόμενο βάρος στο Αιγαίο και μετά τη μεθεπόμενη θα έρθει στη Θράκη. Και όσον αφορά αυτό που αναφέρει ο κύριος Γεραπετρίτης,
ότι, κάτσε να δω πώς ακριβώς το λέει, απορρίπτουμε το χρεοκοπημένο δόγμα ότι η ακινησία παράγει κίνηση, λέει. Η ακινησία και η αδράνεια στο Κυπριακό, η έλλειψη πολιτικής γενναιότητας οδήγησε δυστυχώς σε πιο ακραίες θέσεις στην Τουρκία. Δηλαδή στη λύση των δύο κρατών της κυριαρχικής ισότητας που είναι στην πραγματικότητα αφήγημα των τελευταίων ετών εκ μέρους της Τουρκίας. Προσέξτε πώς ερμηνεύουν τα γεγονότα. Άρα η έλλειψη πολιτικής γενναιότητας αφορά εμάς και γι' αυτό οδήγησε την Τουρκία εκεί. Μετά γιατί δεν έχεις τη γενναιότητα εσύ κύριε Γεραπετρίτη να σταθείς πίσω αυτά που είπες? Ναι ρε κύριε, αυτή είναι η άποψή μου, και αρχίζεις και τα στρίβεις. Και εδώ εγώ θα πω ναι, η ακινησία και η αδράνεια στο Κυπριακό και η έλλειψη πολιτικής γενναιότητας οδηγεί δυστυχώς σε πιο ακραίες θέσεις της Τουρκίας. Εγώ τα προσυπογράφω όλα όσα είπε. Αλλά ποια ακινησία? Γιατί δεν κάνετε κάτι για το ενιαίο αμυντικό δόγμα? Που είναι κινητικότητα. Κινητικότητα δεν είναι μόνο τα βήματα πίσω ή οι υποκλήσεις. Κινητικότητα είναι και τα βήματα μπροστά. Γιατί λοιπόν δεν κάνετε επαναφορά του ενιαίου αμυντικού δόγματος? Ασκήσεις Νικηφόρος και Τοξότης και μία άσκηση που ασφαλώς θα δείχνει στους διεθνείς παρατηρητές ότι είναι άσκηση απελευθέρωσης της Κύπρου. Αυτά δεν είναι κινητικότητα? Γιατί δεν τα κάνετε? Τι φοβάστε, πέστε μου? Η Τουρκία γιατί δεν φοβάται και κάνει κάθε χρόνο ή χρόνο παραχρόνο άσκηση κατάληψης ελληνικών νησιών με διεθνείς παρατηρητές? Γιατί δεν το κάνετε κι εσείς? Γιατί? Άρα ναι, έλλειψη πολιτικής γενναιότητας. Υπογράφω όχι κάθε λέξη, κάθε γράμμα και κόμμα αυτών που είπατε. Σας λείπει πολιτική γενναιότητα να κινηθείτε σωστά στο Κυπριακό για να έχουμε μια σωστή, δίκαιη και βιώσιμη λύση στο Κυπριακό. Για όλους. Έλληνες, Τούρκους, Χριστιανούς, Μουσουλμάνους, Μαρονίτες, για τους πάντες. Αλλά όχι με την πότα του στρατού κατοχής πάνω. Ούτε με αυτά που μεθοδεύετε εσείς. Σας εξευτέλισε ο Τατάρ, έτσι. Υποτίθεται ότι πήγες να κάνεις κινητικότητα με τον Γκουτέρες και με τον ένα και με τον άλλο και σας εξευτέλισαν οι Τούρκοι. Προαναγγείλατε μάλλον και τριμεροί, σας εξευτέλισαν. Άρα ποιος φταίει τώρα γι' αυτό? Ποιος σχεδίασε αυτή την ανόητη πολιτική? Ποιος σχεδίασε? Λοιπόν, πάμε να δούμε στο άλλο θέμα. Είπαμε υπάρχουν δύο περιπτώσεις να εμπλακούμε. Κύπρος και Ελλάδα. Η μία είναι αυτό που ζητάει το Ισραήλ, πλοία, θα δούμε παρακάτω, και η άλλη είναι μετά τη δήλωση της Σαουδικής Αραβίας ότι θα καταρρύψει οποιοδήποτε ιρανικό πύραυλο ή μη απανδρωμένο περάσει πάνω από τον αέριο χώρο, σε περίπτωση που χρησιμοποιήσει την ελληνική συστοιχεία Patriot, τότε εμπλέκεται η Ελλάδα. Έτσι. Και μετά να δούμε πώς θα περνάνε τα ελληνικά πλοία από τα στενά του Ορμούζ. Θα τα δει ο κύριος, ποιος έχουμε υπουργό εμπορικής ναυτιλίας και ο πρωθυπουργός, να τα βρει με τους εφοπλιστές μετά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ποιο είναι αυτό το μεγάλο θέμα με τα πλοία. Είναι τεράστιο θέμα. Προσέξτε. Είπε η Υπουργός Μεταφορών του Ισραήλ Μίρι Ρέγεφ, εάν δεχτούμε επίθεση μπορεί να ζητήσουμε βοήθεια από την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία και πλοία από την Αθήνα στην Ελλάδα και τη Λάρνακα στην Κύπρο. Τώρα αποστασιοποιούνται τα υπουργεία κάτω στην Κύπρο, η δική μας εδώ στην Κοσμάρατος είναι. Εγώ έχω να σας πω το εξής. Ξεκαθαρίζει ότι θα θέλουμε αυτά τα πλοία για να φορτώσουμε Ισραηλινούς που είναι εγκλωβισμένοι στο εξωτερικό να έρθουν να καταταγούν στον Ισραηλινό στρατό να πολεμήσουν αν έχει πόλεμο. Εδώ λοιπόν εδώ λένε στην Κύπρο οι υπουργοί, λέω όχι, λέει, αυτό είναι μια εμπορική πράξη, εμείς δεν εμπλεκόμαστε. Αν θέλουν να τα βρουν με τους εφοπλιστές να νοικιάσουν, και εντάξει. Πώς δεν εμπλέκεσαι? Πού θα κατεβούν αυτές οι χιλιάδες Ισραηλινοί που είναι αυριανοί στρατιώτες? Στο αεροδρόμιο της Λάρνακας δεν θα κατεβούν? Πού θα φορτωθούν? Στο λιμάνι της Λάρνακας και στο λιμάνι του Πειραιά δεν θα φορτωθούν? Σε ναυλωμένα, εγώ δεν λέω εμπλοκή του κράτους, αλλά όταν αυτές οι ενέργειες γίνονται από το λιμάνι, από το αεροδρόμιο και το λιμάνι της Λάρνακας, από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος και το λιμάνι της Αθήνας, του Πειραιά, να φορτωθούν πλοία που μεταφέρουν στρατιώτες στην ουσία, απλά δεν έχουν ντυθεί ακόμα.
και να εμπλακούν στον πόλεμο. Αυτό δεν συνιστά ενός είδους εμπλοκή? Θα μου πεις αυτό που θα μπορούσε να γίνει. Δεν ξέρω εγώ, δεν λέω αυτό. Δεν λέω αν είναι σωστό ή λάθος. Λέω τι αποτελέσματα μπορεί να παράγει μια τέτοια ενέργεια. Και βλέπω, επειδή βλέπω τώρα τι συζητάνε και στο Μαξίμου, δεν τους απασχολεί πολύ αυτό. Έχετε λάβει προειδοποίηση εδώ και μέρες για αυτό το θέμα. Έχετε προειδοποιηθεί και στην Κύπρο και στην Αθήνα για αυτό το ενδεχόμενο. Εντάξει. Ο Φιντάν επισκέφτηκε το Κάιρο. Εκεί είχαμε αλλαγή υπουργό εξωτερικών, έφυγε ο Σούκρη, ο οποίος φαίνεται ότι με τον οποίο είχαμε πολύ καλές σχέσεις. Διάφοροι, και ο Δένδιας τις κρατούσε τις σχέσεις και ο τωρινός δεν ξέρω τι κάνει αυτός. Εν πάση περιπτώσει, τώρα έχουμε τον Μπάντρ Αμπτελάτη, υπουργό εξωτερικών. Είχαν συνομιλίες ο Φιντάν και με τον Αμπτελάτη και με τον Σίση. Και προσέξτε, οι δύο ισχυροί παράγοντες της περιοχής είμαστε αποφασισμένοι να βρισκόμαστε σε στενή συνεργασία. Αν συμπεριφερθούμε συντονισμένα και σε συνεννόηση, αυτό θα προσδώσει δύναμη στην ισχύ των χωρών μας. Αν το πετύχουμε, αυτό θα συμβάλλει στην ειρήνη, τη σταθερότητα, την ασφάλεια και την ανάπτυξη όλης της περιοχής. Ενώ κάναν μαζί δηλώσεις, προσέξτε, ο Φιντάν είπε ότι συζήτησε με τον Αιγύπτιο ΙΠΕΞ και για ενεργειακά θέματα που έχουν στρατηγική σημασία, τονίζοντας ότι άγκαιρα θεωρεί την Αίγυπτο έναν μακροπρόθεσμο αξιόπιστο εταίρο στον τομέα αυτό. Είχαμε επίσης την ευκαιρία να μιλήσουμε για τις δυνατότητές μας σε αυτόν τον τομέα, το ενεργειακό, ιδιαίτερα στον τομέα της ενέργειας και της πυρηνικής ενέργειας. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα εδώ. Πρέπει την συνάντηση Φιντάν, η εκεί πρεσβεία μας, να την ξετινάξει και να ενημερώσει η Λευκοσία και η Αθήνα για τα όσα συζήτησε και τα όσα στοχεύει η Τουρκία σε αυτήν την περιοχή, σε αυτή τη χώρα, ιδιαίτερα τώρα που η περιοχή μπαίνει σε μια φάση ρευστότητας. Η Τουρκία από αύριο αύριο Τετάρτη 7 Αυγούστου αναμένεται να υποβάλει επίσημα αίτημα στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για παρέμβασή της στην προσφυγή της Νότιας Αφρικής κατά το Ισραήλ για γενοκτονία, ανακοίνωσε ο ίδιος ο Ερντογάν μετά τη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Η νομική επιτροπή του Κοινοβουλίου μας θα καταθέσει την αίτηση παρέμβασής μας στο Δικαστήριο της Χάγης στις 7 Αυγούστου, είπε ο Ερντογάν, τονίζοντας ότι με το μαρτυρικό θάνατο του Χανίγια ξεπεράστηκε ένα όριο στην κρίση της Γάζας και μετά τα έχωσε πάλι στους Αμερικανούς και στη Δύση. Είναι δυστυχώς δέσμοι του Ισραήλ και μιας χούφτας φανατικών σιωνιστών, είπε. Ό,τι και να κάνει το αιματοβαμμένο δίκτυο γενοκτονίας δεν θα μπορέσει να εμποδίσει την αλληλεγγύη της Τουρκίας και του τουρκικού έθνους προς τον Παλαιστινιακό λαό. Η Τουρκία στέκεται στο πλευρό της Παλαιστίνης αυτές τις δύσκολες ημέρες που παλεύει για την ύπαρξή της. Η ισχυρή Τουρκία θα είναι η εγγύηση της ειρήνης στην περιοχή. Και τώρα, ο Ισραήλ Κάτς απάντησε στις δηλώσεις που έκανε και ο Ερντογάν, που επιτέθηκε στις ΗΠΑ, που τους θεώρησε ότι είστε εχμάλωτοι των Εβραίων και των Σιωνιστών. Ο Ισραήλ Κάτς, ο Υπουργός Εξωτερικών, ο οποίος έκανε κοινοποίηση της ανάρτησής του στον Ιμάμογλου, τον Μανσούρ Γιαβάς, δήμαρχοι Κωνσταντινούπολης και Άγκυρας, και στην νεολαία του κόμματος του Κεμαλικού, λέει: «Χθες ο αντισημίτης δικτάτορας Ερντογάν επιτέθηκε φραστικά στη ΣΥΠΑ και στα δυτικά κράτη, λέγοντας ότι είναι εχμάλωτα από τους σιωνιστές στο Ισραήλ». Ο Ερντογάν απευθύνεται σε πρώτο πρόσωπο. Αν έχει πιαστεί κάποιος εχμάλωτος, αυτοί είναι οι πολίτες της Δημοκρατίας της Τουρκίας υπό τη δικτατορία σου. Περιορίζεται την πρόσβαση 57 εκατομμυρίων Τούρκων χρηστών στο Instagram, σε αυτή την πλατφόρμα, αλλά έχετε πρόσβαση σε αυτήν εσείς από τον ιδιωτικό σας λογαριασμό. Οι επιθέσεις εναντίον μου δεν θα με εμποδίσουν να αποκαλύψω την αλήθεια τόσο στους πολίτες της Τουρκίας όσο και στους πολίτες όλου του κόσμου. Ένας ηγέτης που αγκαλιάζει τη Χαμάς και καταπιέζει το λαό του σαν δικτάτορας δεν είναι τίποτα άλλο από ένας δικτάτορας. Αυτά τα έκανε στην ανάρτησή του ο Κάτς στο Twitter στα τουρκικά.
που σημαίνει ότι το διαβάζουν, αν δεν τον κόβουν οι Τούρκοι, τον διαβάζουν εκατομμύρια Τούρκοι. Στα χαμηλότερα ποσοστά έχει πέσει έχουν πέσει τα ποσοστά του κόμματος του Ερντογάν. Σε νέα δημοσκόπηση που έγινε μεταξύ 12 και 16 Ιουλίου σε δείγμα 1.784 ατόμων σε 28 νομούς της Τουρκίας, το ΑΚΠ υπολείπεται του κόμματος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού των Γεμαλικών κατά 7,7 ποσοστιαίες μονάδες. 33,8% είναι τα ποσοστά του JHP και 26,1% είναι το ΑΚΠ. Ανησυχεί ο Ερντογάν γι' αυτό. Πολύ γρήγορα να περάσουμε στις ΗΠΑ γιατί έχει τελειώσει ο χρόνος. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ δήλωσε το πρωί της Τρίτης ότι στη διάρκεια συνάντησης που είχε με την ομάδα Εθνικής Ασφάλειας ενημερώθηκε για τις τελευταίες εξελίξεις στην περιοχή της Μέσης Ανατολής. Επίσης τον ενημέρωσαν και για την πυραυλική επίθεση που δέχθηκε η βάση Αϊν Αλ-Ασάντ και στο Ιράκ και του παρουσίασαν και τα μέτρα υποστήριξης των ΗΠΑ προς το Ισραήλ. Υπάρχει στρατιωτική δραστηριότητα από τον Αμερικανικό στρατό από τη Σαουδική Αραβία προς το Ιράκ, το είπαμε αυτό. Ο Biden ενημερώθηκε για τις πρόσφατες στρατιωτικές προσπάθειες των ΗΠΑ να ενισχύσουν την άμυνα του Ισραήλ σε περίπτωση νέας επίθεσης. Ο Υπουργός Εξωτερικών Blinken: ο περιορισμός και η μείωση της έντασης στην περιοχή είναι προς το συμφέρον όλων των χωρών. Εκφράζουμε την επιθυμία μας στο Ιράκ να διαδραματίσει ρόλο στον έλεγχο της κατάστασης στην περιοχή. Γιατί το Ιράκ γέρνει προς την Τεχεράνη, έτσι. Η πλειοψηφία του λαού είναι Σιήτες. Η Υπουργός Εξωτερικών της Αυστραλίας που ήταν στην Ουάσιγκτον δήλωσε ότι σήμερα το πρωί ότι υποστηρίζει τις ενέργειες των ΗΠΑ για την επίτευξη εκεχηρίας στην περιοχή της Γάζας. Ποια εκεχηρία τώρα, εκεί είσαι εσύ? Biden: το χρηματιστήριο έχει σπάσει τόσα πολλά ρεκόρ κατά τη διάρκεια της προεδρίας μου. Φανταστείτε να ήταν ο άλλος στη θέση μου, εννοεί τον Τραμπ, γιατί τον κατηγόρησε ο Τραμπ ότι το χρηματιστήριο κατρακυλά λόγω Biden. Ο Ντόναλντ Τραμπ ήρθε στο stream του Αμερικανού streamer Andy Ross και από εκεί έκανε δηλώσεις οι βασικές των οποίων είναι οι εξής. Το Ισραήλ θα δεχθεί απόψε από το Ιράν επίθεση. Ο Κιμ Γιονγκ-ουν είναι ένας πραγματικά δυνατός και έξυπνος πρόεδρος. Το πρώτο πράγμα που θα κάνει ο Τραμπ μετά τις εκλογές και τη νίκη του είναι να οργανώσει μια συνάντηση μεταξύ των πρόεδρων της Ρωσίας και της Ουκρανίας. Θα επικοινωνήσω με τον Πούτιν. Θα επικοινωνήσω με τον Ζελένσκι, τους ξέρω και τους δυο καλά και θα φροντίσω να ξεκινήσουν ειρηνευτικές συνομιλίες, είπε ο Τραμπ ότι θα κάνει αν κερδίσει τις εκλογές. Η Κάμαλα Χάρις επέλεξε ως αντιπρόεδρο τον Tim Walz, κυβερνήτη της Μινεσότα, και είπε ότι θα κάνει με τον νέο υποψήφιο αντιπρόεδρο περιοδεία στις πολιτείες κλειδιά τις επόμενες μέρες. Ουισκόνσιν, Μίσιγκαν, Βόρεια Καρολίνα, Τζόρτζια, Αριζόνα και Νεβάδα. Από αυτές τις πολιτείες κρίνεται ποιος θα εκλεγεί πρόεδρος στις ΗΠΑ. Ένας τύπος έγραψε σε ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης: την Καμάλα πρέπει να την κάψουν ζωντανή, θα το κάνω εγώ προσωπικά, δεν το κάνει κάποιος άλλος. Ήδη τον έχουν αρπάξει, τον έχουν βουτήξει. Ο Τραμπ δήλωσε, χωρίς να τον κατονομάσει τον Μαδούρο: το ξέρω πολύ καλά, η Βενεζουέλα τώρα κυβερνάται από έναν δικτάτορα. Και εννοεί ότι ο Μαδούρο δεν κέρδισε αντιπολίτευση όπως διατείνεται η ίδια. Ο Ρόμπερτ Πέτερς, αρθρογράφος στο National Interest, λέει ότι η Ρωσία και η Κίνα επεκτείνουν γρήγορα τα πυρηνικά τους οπλοστάσια, ενώ οι ΗΠΑ έχουν μείνει πίσω. Αν θέλουν να συνεχίσουν να έχουν αποτρεπτική ισχύ, θα πρέπει να εξυγχρονίσουν και να επεκτείνουν το πυρηνικό τους οπλοστάσιο. Αυτό θα το δούμε όλο. Ο Μαρκ Μίλεϊ, ο στρατηγός, ήταν ο προηγούμενος αρχηγός ΓΕΘΑ και έκανε στο Foreign Affairs πραγματικά, είπε τρομερά πράγματα, διαβάστε τα, βρείτε τα και διαβάστε τα στο Foreign Affairs, και λέει ότι οι ΗΠΑ της Αμερικής είναι εχμάλωτες των μεγάλων εταιριών όπως η Lockheed Martin, οι οποίες θέλουν να πουλάνε ακριβά συστήματα
και έτσι δεν δίνεται ανάσα στις μικρές εταιρείες που έχουν έξυπνα όπλα και φτηνά για να τα αναπτύξουν και να τα εντάξουν οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ στο δυναμικό τους, στο προστάσιό τους, και έτσι έχουμε μείνει πίσω. Και αναφέρεται στα μη επανδρομένα αεροσκάφη, στη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι τρομερό άρθρο, διαβάστε το. Μας αφορά και εμάς, σας το διαβάσει το ΓΕΘΑ και ο κύριος, πώς το λέμε, Δένδιας, πώς το λέει, με τα οικοσυστήματά του. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Ρωσία και Ουκρανία. Ο Ρώσος πρέσβης στην Ουάσιγκτον, Ανατόλη Αντόνοφ, άφησε να εννοηθεί ότι είναι σε εξέλιξη συνομιλίες για την απελευθέρωση και άλλων Ρώσων κρατουμένων που βρίσκονται στις ΗΠΑ. Είχαμε αεροπορικές επιδρομές εκατέρωθεν και από την Ουκρανία και από την Ρωσία και κάποια πλήγματα. Υπήρχε μία πληροφορία στη Ρωσία ότι την ημέρα του πολεμικού ναυτικού, στην παρέλαση για την ημέρα του πολεμικού ναυτικού που ήταν και ο Πούτιν, θα γινόταν κάποια επίθεση από την Ουκρανία. Τότε λέει ο Υπουργός Άμυνας, ο Μπελούσοφ, πήρε στο τηλέφωνο τον Όστιν και του είπε: θα μας κάνουν μια επίθεση και μαθαίνουμε ότι είναι εν γνώση σας. Εάν γίνει θα έχετε επιπτώσεις, και τελικά λένε ότι απετράπει, αυτό το αναφέρουν οι New York Times, αυτή η επίθεση. Ο Μαχμούντ Αμπάς είπαμε ότι θα πάει στην Μόσχα, τα έχουμε πει αυτά. Και υπάρχει και ένα άλλο δημοσίευμα ενός καθηγητή οικονομίας του Γκάμπρελ Φελμπερμάιερ, επικεφαλής του Ινστιτούτου Οικονομικών Ερευνών της Βιέννης, ο οποίος αναφέρεται στην παράκαμψη των κυρώσεων που έχει επιβάλει η Δύση στη Ρωσία και στον πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η Τουρκία στην παράκαμψη. Αναφέρεται, απλά εμείς κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου, αντί να είναι τα δικά μας τα ιδρύματα αυτά που θα τον αναδεικνύουν, αλλά φοβούνται να μην ταράξουν τις καλές σχέσεις και έτσι γινόμαστε συνένοχοι. Εμείς εφαρμόζουμε εμπάργκο στην Ρωσία, η Τουρκία δεν εφαρμόζει, και αντί να καταγγέλουμε την Τουρκία, καλύπτουμε την Τουρκία. Βγάλτε συμπέρασμα. Οι Ρώσοι λένε ότι τα F-16 δεν σταθμεύουν στην Τουρκία, σταθμεύουν στην Ουκρανία και στην Ρουμανία, και από την Ρουμανία περνάνε και κάνουν τους κύκλους τους. Το Αζερμπαϊτζάν πρέπει να διασφαλίσει την επιστροφή των Αρμενίων στο Καραμπάχ στα σπίτια τους, δήλωσε ο Τόιβο Κλάρ, ειδικός απεσταλμένος της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον Κάφκασο, σε συνέντευξη που δημοσιεύτηκε χθες. Καλά, τα περιμένεις πολύ. Η Αρμενία αρνήθηκε να συμμετάσχει στις ασκήσεις του Οργανισμού Συλλογικής Ασφάλειας Κομπάλτ 2024. Θα γίνουν από τις 12 μέχρι τις 16 Αυγούστου στο Νοβοσιμπίρσκ, και η Αρμενία λέει: δεν συμμετέχω, αποστασιοποιείται από τη Μόσχα και στρέφει το πρόσωπό της προς τις Βρυξέλλες και στην Ουάσιγκτον. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Κουραστικό το δελτίο και για μένα, πιστεύω, και για σας. Λοιπόν, θα είμαστε εδώ να παρακολουθούμε τις εξελίξεις, και αν έχουμε κάτι έκτακτο θα βρεθούμε κοντά σας με ένα έκτακτο δελτίο. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε καλά.